Εσείς πώς βιώνετε την μοναξιά του σύγχρονου ανθρώπου και την αλωτρίωση του σύγχρονου ανθρώπου? Πώς βιώνετε την... Με τις καταστάσεις κοινωνικές, τις οποίες βλέπω, δηλαδή, αντικρίζω δίπλα μου. Ήθελε να με φλερτάρει εξώδης δημοσίου. Συγγνώμη, εξώδης δημοσίου. Τι σε ρώταγα πριν από λίγο? Να σου πω, οι απλοί άνθρωποι μπαίνουν στη Βουλή. Εγώ δηλαδή θα μπορούσα να μια μέρα να κάτσω μια κούλα να δω τι λέτε. Θα δώσουμε προσκλήσεις, θα ανεβείτε πάνω. Α, δίνουν και προσκλήσεις, κάνουν και καμιά κλήρωση στο τέλος. Εγώ ήρθα εδώ με σκοπό να γράψω χημεία. Μου λένε γράφεις ιστορία. Εντάξει, τους έγραψα λίγα μαθηματικά εκεί ό,τι ήξερα. Βατά πάντως ήταν τα θέματα. Δηλαδή και ένας μαθητής που δεν είχε διαβάσει θα μπορούσε να γράψει. Εντάξει, χθιοκαλλιέργειες, κάτι τέτοιο. Πρόβατα στην Πάτμο, θα δείξει. Τα θέματα ήταν εύκολα. Βατά θα έλεγα, εντάξει. Και εγώ δηλαδή δεν είχα πολύ διαβάσει. Θα μπορούσα και καλύτερα. Εντάξει, θα δείξει τώρα. Παίζεται και λιγάκι. Δεν ξέρω. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Δηλαδή θα τα βάλω όλα εκεί πέρα και δεν με πολύ ενδιαφέρει και βασικά κιόλας. Δεν είχα διαβάσει τίποτα, αλλά ήταν δύσκολα τα θέματα, να σου πω την αλήθεια. Και οι μαθητές σου πώς τους είδες, τι λένε? Όλοι τούβλα είμαστε. Συγγνώμη, η Κατερίνα Καραβάτου είσαι? Είμαι. Σας παίρνω... Να σου πω, να σε ρωτήσω κάτι, Κατερίνα. Ναι. Το σκέφτηκες πολύ καλά όταν αποφάσισες να παντρευτείς αυτό το κόπανο? Έλα βρε Χάρη τώρα, γιατί βρε αγόρι μου. Συγγνώμη δηλαδή, μην με ξαναπάρετε ποτέ τηλέφωνο, ούτε αυτός, ούτε εσύ. Άι στον κόρακα. Χάρη. Άι στον κόρακα. Χάρη, Το Β. 40 εδώ και μια δεύτερη ευκαιρία στο ταμπλό. Αλλά εδώ θέλω να κάνω μια ενημέρωση που νομίζω θα καθορίσει και τη συνέχεια του παιχνιδιού. Αυτή τη στιγμή έχουν τελειώσει τα σύμφωνα. Ναι. Ό,τι υπάρχει είναι φωνή, το λύνεις και παίρνεις 100 ευρώ δώρο από εμάς. Ναι. Γραφείο προϋπολογισμού του κράτους στη Βούλα. Διόρθωσε το λάθος σου και να στα πω μετά. Ωραία. Γραφεία προϋπολογισμού του κράτους στη Βούλα. Πολύ έτοιμος να κάνουμε μια ωραία συζήτηση ενώ έχεις πάρει λεφτά. Θα την κάνουμε αυτή τη συζήτηση σε λίγο, γιατί η Κριστέλα είναι η μόνη παίχτρια που μπορεί να αγοράσει εφόσον έχει κάποια δυσκολία στο γρίφο. Ενώ αν το πει σωστά τώρα παίρνει 3,40. Θα αγοράσω. Ποιο φωνή είναι, θα μας σώσει? Το Y. Οκ, δεν ξέρω αν μας σώζει. Εάν το ξέρεις, λύσε μου το γρίφο για 240 ευρώ. Γραφείο προϋπολογισμού του κράτους στα Βούλα. Αυτό δεν υπάρχει καν, έτσι. Πάμε, λύστο. Έτοιμος. Γραφείο προϋπολογισμού του κράτους στη Βουλή. Οχ. Θα το δεχτώ ως σωστή απάντηση, γιατί αυτή είναι η σωστή Ο απάντηση. μούστος είναι ο χυμός που παράγεται από την σύθλιψη, το πάτημα δηλαδή, ποιου φρούτου? Αχλάδι. Του σταφυλιού. Ποιος ήταν στην Ηλιάδα? Ο ξάδερφος του Αχιλλέα που τον σκότωσε ο Έκτορας. Ο Πάριος. Ο Πάριος ο συγκεκριμένος ή ο Νταλάρας? Ο Πάτροκλος. Ποιο το δεύτερο συνθετικό του κράτους της Βοσνίας? Βοσνίας. Κλέο. Ερζεγοβίνης. Κώστα, πώς λέγεται η παραθαλάσσια περιοχή της Αττικής που δεν είναι νησί, αλλά ούτε λαγούς έχει? Πάσο. Τι Πάσο? Πάσο. Δεν είναι νησί και ούτε λαγούς έχει και είναι στην Αττική. Περιμένετε, παιδί. Παραλία είναι. Παραλία. Πάμε, οδηγούμε προς τα εκεί. Παραλιακή. Προς την παραλιακή, ναι. Ποια περιοχή? Που δεν είναι νησί, αλλά ούτε και λαγούς έχει. Κώστα, είστε μαζί μας? Λειτουργείτε, είστε στο ρεύμα? Εδώ θα μείνω. Θέλω να βοηθήσω τον Κώστα να βρει ποια περιοχή της Αττικής δεν έχει λαγούς και ούτε είναι νησί.
Εδώ θα κάτσουμε μέχρι τις 8 παρά 10. Ποια περιοχή? Ναι. Επικοινωνείτε, καλό μου παιδί. Δεν είναι νησί, αλλά ούτε λαγούς έχει. Η Αθήνα. Δεν καταλαβαίνετε. Το Λαγονίσι. Ευχαριστούμε, Κώστα. Φτάσατε επιτέλους. Παρκάρετε. Έλα. 200 σπίτια λέει τουλάχιστον. Ναι, γεια σας. Καλημέρα, έχουμε ένα θέμα. Γιώργο, μ' ακούς? Έχουμε ένα γουρούνι εδώ πέρα το οποίο μας κυνηγάει από το πρωί. Είναι αυτό που βρήκες χθες. Έχει μετατραπεί η πόλη. Συγγνώμη, παιδιά, απλά δεν μπορώ να στηθώ για τον λόγο ότι με δαγκώνει, ρε παιδιά. Παιδιά, συγγνώμη. Λάζο. Είμαστε στη δεύτερη μέρα. Προσπάθησε να αποκαταστήσει τη σχέση σου. Δεν μπορώ να βάλω. Αυτή λέγεται χειρομέρα. Λέγεται χειρομέρα. Δεν ξέρω. Λοιπόν. Λάζο. Σ' αφήνω να αποκαταστήσει. Συγγνώμη, αλλά δαγκώνει, παιδιά. Καλημέρα, είναι ο φίλος μας από το πρωί. Έχει έρθει και μας είπα. Είναι θηλυκό, Λάζο. Δεν μπορώ. Είχε ένα δόντι, αλλά έκανε για 15 δόντια. Ένα δόντι έχει. Ένα δόντι έχει. Αλλά ήταν δυνατό. Τύπου μαλάμο, έτσι. Είσαι ψεύτης, υποκριτής, μαζοχιστής, αντιπρόσωπος και υποκριτής. Αντιπρόσωπος. Και υπρόσωπος. Και εκπρόσωπος. Είσαι ένα τίποτα. Εγώ είμαι ένα τίποτα. Είσαι ένα τίποτα, κυρία μου. Στο Χρόσταγα. Ο Νίκος δεν χρειάζεται. Όπα. Τι χρειάζεται? Χρειάζεται γυναικολόγο, σεξολόγο, χρειάζεται. Ένα δονητή χρειάζεται, 60 ευρώ. Αντώνη, αγάπη μου, έλα πάρε με από εδώ. Αυτό τώρα πώς σου ήρθε από αυτή τη στιγμή? Σας παρακαλώ πολύ και τον νόμο πάρα πολύ τον έχω τη σεβαστή, αλλά δεν θέλω εδώ πέρα να κάνω αυτό. Δεν είμαστε κύριοι, Έλληνοι είμαστε. Έλληνοι είμαστε, δεν είμαστε Χατσβέλ ούτε οι Τουρκοί. Τουρκία δεν ζούμε, εδώ ζούμαστε. Και τα παιδιά μας πηγαίνουν και το ελληνικό αυτό το λέμε. Συγνωρίζω αυτό το λέμε. Θα το σκοτώσω τον παλιό αλήτη. Τι πάθαμε, αυτά που μας έχει κάνει εδώ. Θα το σκοτώσω, θα έχω όπλο, θα το σκοτώσω. Εγώ θα το στείλω στο μνήμα που θέλει να στείλει εσένα. Πού ήταν ο αλήτης τώρα γιατί αυτή τη στιγμή. Να μου τα πει προς τα παρουσία. Εγώ δεν είμαι ορθά καταρχάς. Σώπα μου και εσύ που δεν είσαι, που χώνεσαι στα ξένα σπίτια και πηγαίνεις να πάρεις τον άντρα της Αλληνής. Δεν υπάρχει γυναίκα σε αυτή τη χώρα που να μην σε φτύσει στα μούτρα. Αυτή τη στιγμή. Σκάσμα! Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Γεια σας, είναι πολύ σοβαρά τα πράγματα. Ναι, πέστε μου. Ναι, εσείς πείτε μου. Τι να μου πείτε. Τι είπατε? Με πήρατε τηλέφωνο από το 14800, τι θέλετε. Ναι. Εσείς δεν καλέσατε στο 14800. Ναι, τι θέλετε από μένα. Εσείς καλέσατε στο 14800. Ναι, πέστε μου. Και εμείς σας πήραμε πίσω για να σας βγάλουμε στον αέρα. Πώς θα με βγάλετε, αφού είμαι στο σπίτι μου. Καλή σας ημέρα, κυρίες και κύριοι. Κακοκαιρία θα έχουμε στη χώρα μας τόσο. Άχι κτήρι, να μην πω τίποτα. Ο δημοκρατούμενος λαός είναι φτιαγμένο. Πώς είμαι έτσι για να Είναι λες και έχει μπει στο μυαλό μιας γυναίκας, το έχει διαβάσει και ξέρει πάρα πολύ καλά τι θέλουμε όλες μας στο πρώτο ραντεβού. Γιατί αν με καλέσεις στο σπίτι σου στο πρώτο ραντεβού, καταλαβαίνω ότι δεν θες να με γαμίσεις. Δεν θες να με γαμίσεις, συγγνώμη. Παιδιά, μην μιλάτε όλοι μαζί γάμο την πουτάνα. Υπάρχει αυτή η φοβία ακόμα και σε σένα. Να σου μιλάω στον Νίκο Άντζελα. Πώς προτιμάς? Ξεκινάμε Παρασκευή. Μαζί με τον Τάκη Ζαχαρατό. Έρχομαι εγώ και θέλω να μπω στο GNTM και με έχετε μπροστά σας τώρα. Τι θα μου λέγατε? Θα σου λέγαμε ότι στο κτέλ η τελευταία επιστροφή για Μενίδη είναι σε 7,5 ώρα. Η ώρα είναι 6. Τέτοια τάξη, τέτοια αλφαδιά δεν την έχω δει. Ευχαριστιέστε εμβόλιο. Ναι ρε παιδί μου να πούμε. Μακάρι να εμβολιαστεί όλος ο κόσμος, πας και ησυχάσουμε να πούμε. Καλά, παιδιά, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Καταπληκτική συνεξυπηρέτηση με το καλημέρα σας.
φεύγοντας θα περάσετε την υπόλοιπη μέρα σας ωραία. Τι να σας πω, έχω μείνει κατενθουσιασμένη. Εγώ το έκανα χτες, έχω κάνει το AstraZeneca και τις 2 δόσεις. Έτοιμος. Πολύ καλά. Συγχαρητήρια στην κυβέρνηση. Άψογα όλα. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Κάντε το σπότ αυτόν τον κύριο. Κάντε το σπότ τον κύριο. Και έχετε στείλει SMS ή έχετε χειρόγραφη άδεια? SMS. Ποιο? Τώρα στην τύχη τα έχω ρίξει κι εγώ. Πού θα πάω να αθληθώ, πού θα αθληθώ. Δεν είναι ίδιες μέρες. Κύριε, τι θα κάνουμε τώρα. Από πού προβλέπετε. Δεν προβλέπετε. Έχουμε πρόβλημα. Ο κορονοϊός επεκτείνεται, θα πεθάνουμε όλοι. Βγήκαμε να περπατήσουμε, στείλαμε το μήνυμά μας στον κορονοϊό και μας είπε μετακίνηση. Μπορούμε να αθληθούμε. Έχω ραντεβού στο κτηματολόγιο προγραμματισμένο. Πηγαίνω με τη σύζυγο κάτω. Θα γυρίσουμε την Τρίτη και λέει έπρεπε να έχει ραντεβού και η σύζυγος. Τι θα τρώω. Πάω να ποτίσω κάτι δεντράκια και να κόψω και κανένα λεμόνι να δώσω στα παιδιά μου. Βγήκατε για Χαλκιδική, για ποιο λόγο? Τίποτα, έτσι να περπατήσουμε λίγο μια βόλτα. Έχω να πληρώσω τους εργάτες που έχω κάτω. Δεν πάω να δουλεύουμε στο κτήμα μου. Θα πεθάνει η σοδιά μου τώρα γιατί, για ποιο λόγο? Τι χαρτί είχατε μαζί? Έχουμε στείλει το 6. Το 6 τι είναι? Το 6 ότι πάμε για απόδραση. 300 euro for the reason that you have no paper that you are outside. Πέλε μου, θα βάλουμε πισταριά στο τέλος εδώ να βάλουμε το αρνί για το Πάσχα. Από Αθήνα. Πού δουλεύετε, πού είναι τα χαρτιά σας? Δουλεύουμε. Εγώ δουλεύω στην Ομόνια, σε ένα χοντρική πουλήσει. Έτσι που δουλεύεις, στο οργάνωση. Είμαι σε αναστολή, κύριε αστυνόμε. Παιδιά, πού πάτε, πού ταξιδεύετε? Ινόφυτα είπα. Ναι, αλλά πρέπει να έχετε χαρτί, ξέρετε. Εγώ έχουμε Ραμαζάνι, κατάλαβες, πάω να πάρω ένα πρόβατο, να το σφάξω για να το μοιράσω. Αυτό δεν θέλει χαρτί. Εγώ θα πήγαινα για βοήθεια για την πεθερά μου που αντιμετωπίζει κάποια προβλήματα και θα επέστρεφα, αλλά δεν με αφήσανε. Το πρωί είχαμε και μια απίστευτη υπόθεση. Έφευγε ο άλλος για να πάει να βρει τον γιατρό του στο Κιλκής. Κάποιος 50χρονος οδηγός επικαλέστηκε εγκυμοσύνη της πεθεράς του και όταν το ρώτησε ο αστυνομικός «Μα πόσο χρονών είναι η πεθερά σας?» είπε «Είναι 45, αλλά είναι η δεύτερη σύζυγος του πεθερού μου». Έχω ραντεβού στο κτηματολόγιο στην Ακράτα και μου λέει ότι πρέπει να έχει και η σύζυγος ραντεβού. Είναι γονική παροχή μας και οι δύο. Θα πάω μωρούς μου κάτω. Καλαμάτα, δεν σε κατάλαβα. Για ποιο λόγο, αυτό λέω. Για καλλιέργεια. Τι καλλιέργεια. Ελιάς. Όχι για να καλλιέργησω ελιά, να μαζέψω ελιές. Ναι. Κλάβεμα, λίπασμα, πότισμα, κάψιμα των κλαριών. Για ποιο λόγο πηγαίνετε στα αίσθημα. Να πούσω φάρμακα και να σας θυμάμαι. Απαγορεύεται, κύριε, θα γυρίσετε πίσω. Παροχή βοηθείας από δομές ονομά απαγορεύεται. Ποιος αυτοκράτορας του Βυζαντίου φέρεται να είδε το όραμα του Σταυρού με την επιγραφή «Εν τούτο Νίκα»? Κωνσταντίνος Καλακοσμινός. Κλαίω, ο Μέγας Κωνσταντίνος. Τι ήταν το ημίψιλο που φορούσαν οι άντρες κυρίως κατά τον 19ο αιώνα? Ημίψιλο. Τι? Φουστανέλα. Ημίψιλη. Υπάρχει και η μάξι. Καπέλο. Για κάποιον που είναι ικανότατος, πανέξυπνος, τετραπέρατος και παμπώνηρος, λέμε ότι είναι διαόλου πόδι. Κάλτσα. Ποικιλία ποιου όσπριου είναι τα μπαρμπούνια? Είναι όσπρια τα μπαρμπούνια. Του αστακού. Του φασολιού. Για πρώτο τραγούδισε το 1964 μια αγάπη για το καλοκαίρι, τραγούδι που έχει συνδεθεί άρρηκτα με την καλλιτεχνική της πορεία. Φουρέιρα. Τι σημαίνει η λέξη αρχαιοελληνικής προέλευσης κόμι? Κομίτης. Ποια γαλλική λέξη περιγράφει τον κλειστό και στεγασμένο χώρο για τη στάθμευση των αυτοκινήτων? Τρία πουλάκια κάθονται. Δεν ακούω. Τρία πουλάκια κάθονται. Έλα Φωτεινή, το ξέρετε αυτό. Τι είναι αυτό? Παιδί μου, πού βάζουμε το αυτοκίνητο? Στο χώρο στάθμευσης, πού το βάζουμε? Στο σπίτι σας, πού το βάζετε το αυτοκίνητο? Στην πιλωτή. Η ομάδα απόψε θα τεινάξει την μπάνκα στον αέρα. Θα μας πληρώσει κιόλας. Κύριε Ανίτα, είχα παντρευτεί ένα γύφτο. Τι έγινε? Είχα παντρευτεί ένα γύφτο. Αχα. Και τελικά έφυγα με τον αδερφό του. Μάλιστα. Με τον πρώτο μου τον άντρα απόκτησα 3 παιδιά. Μάλιστα. Και με τον αδερφό του απόκτησα άλλα 2 παιδιά. Όλα στην ίδια οικογένεια, δεν φύγατε μακριά. 2 άντρες, έχω κάνει μια πεθερά. Τα παιδιά είναι αδέρφια, όλα μαζί και τα 5. Και τα 2 με τα 3 άλλα είναι ξαδέρφια. Είναι αδέρφια και ξαδέρφια μαζί. Μπορεί. Ο πατέρας ο ένας, ο αδερφός του άντρας του πρώτου, είναι θείος των 3 πρώτων παιδιών. Ναι. Έτσι. Ναι. Τα 2 αδέρφια γίνανε μπατζανάκηδες.
Λοιπόν, να σου πω κάτι, Γρηγόρη. Για πες, προβληματίστηκα πάρα πολύ το πρωί που διάβασα αυτό το email που δεν είναι λαλίστατο, είναι μισή σειρά. Και μετά κατάλαβα τι εννοούσε, γιατί στην αρχή δεν το κατάλαβα. Αλλά θέλω έτσι την πρώτη αντίδραση, τι καταλαβαίνεις εσύ για να δω αν εγώ έχω παραχαζέψει ή όχι. Ελένη, είσαι θεά. Αυτό είναι απλό. Ευχαριστώ. Το γνωστό. Σε αγαπάει όλη η νομική Θεσσαλονίκη. Το διάβαζα, το ξαναδιάβαζα. Να λέω, πού είναι αυτή η περιοχή, ρε γαμώτα. Εγώ την έχω γυρίσει στη Θεσσαλονίκη τόσο πολύ, δηλαδή πολύ αγαπημένη μου πόλη, πιο αγαπημένη μου πόλη. Λέω, πού είναι αυτή η νομική Θεσσαλονίκη, είχα φάει ποτέ ψάρια εκεί. Χριστό. Ναι, ναι. Πώς σε λένε, Χριστό. Ναι, ναι. Πώς σε λένε. Γεια σας, Αρετή λέγομαι. Γεια σας κυρία Αρετή, πώς σας λένε. Γεια σας, Αρετή λέγομαι. Γεια σας κυρία Αρετή, πώς σας λένε. Χριστό, ποιο είναι το σύνολο των δαχτύλων όλων των ποδιών και χεριών του ανθρώπου? 40. 20. Κατά της πιτηρίτιδας. Αυτό εδώ. Τι? Τι είπα, είπα κατά Πιτηρίδας. Κατά της πιτηρίδας, συγγνώμη. Κατά της πιτηρίδας. Εντάξει. Στον ποπό μπαίνει. Το βάζουμε εκεί που είπε, αλλά για ποιο λόγο, βοηθήστε και γιατί μπαίνει, αλλιώς στο μυαλό. Πάει. Η μυρωδιά. Το τέτοιο μας που έχουμε κάτω τον αφαλό, αν δεν το πλύνουμε μυρί. Γενικά, εγώ ήθελα να πω, αν δεν το πλύνουμε... Όλα καταλάβαμε. Το έχουμε καταλάβει. Πώς είναι το μπλε, να το ξέρουμε. Να σε καλά που έμαθες τον Πιάγκρα τώρα, παιδί μου, εγώ δεν το ξέρω. Εσύ μου το έδειξες, μέσα στα φάρμακά σου και μου λες, τι είναι το πυλό, το μπλε και μου λέει Πιάγκρα. Τι να σου πω ρε κόρη μου, αφού έχει και τέτοιο χρώμα. Και στην κυρία δίπλα, και εντός εισαγωγικών πάντα. Και εκείνο πίνε το καφέ μου λέει, ξέρεις τι. Ας σε πάρω, λέει, να σε πάω εδώ από κάτω, λέει, που έχει κάτι δεντράκια, κάτι αυτά, λέει, να σε χαϊδέψω λιγάκι. Ντροπή σου να ξεδιάτροπη. Κάτσε εκεί πέρα και θα το... Εγώ ρε να μου θα πάω με σένα μου. Το στήθος μου είναι μεγαλύτερο από το δικό σου. Μεγαλύτερα. Ένα φίδι ρε. Ή μια γάτα να αγκαλιάσω ρε. Άντε μη σου πετάξω κανένα τόσο κεφάλι. Η μούμια του Φαραού είσαι ρε. Η μούμια του Φαραού είσαι ρε. Που ήρθες και σήκωσες στο σεντόνι και με είδες γυμνή. Εσύ. Τι είπατε ότι κάνετε? Φύγε από εδώ τώρα, φύγε. Άντε μην το σκάσω τώρα. Τι κάνετε? Φύγε από εδώ σου λέω, φύγε. Να σου πω κάτω το. Παιδιά, λίγο νεράκι στον πάκο μας. Λοιπόν, να πούμε όχι. Αχ, λοιπόν, δεν το φοβάμαι εγώ, απλά δεν ξέρω την αντίδρασή του αυτή τη στιγμή. Εγώ τα αγαπώ πάρα πολύ καλά. Εντάξει. Δεν ξέρω αν έχετε παρατηρήσει ότι οι εβδομάδες κυλούν πολύ γρήγορα. Δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει. Οι μήνες κυλούν πάρα πολύ γρήγορα. Πότε ήταν Πάσχα, πότε έχουμε Χριστούγεννα. Αυτά είναι βάση σχεδίου. Έχω πει πολλές φορές στην εκπομπή αυτή ότι η μετακίνηση του άξονα της γης επιφέρει αυτή την ταχύτητα και η ταχύτητα αυτή άρχισε από το 1948. Μόνο μπουσουλώντας και να το ξαπούμε για μία ακόμα φορά ότι υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στους οδηγούς που κινούνται. Είναι επικίνδυνο. Κάνει φοβερό κρύο, ο δρόμος όσο μπορεί. Τώρα αυτό δεν το... ελπίζω να μην χτύπησες Γρηγόρη Μπάκα. Μέσα στην προσπάθειά σου να δώσεις ζωντανά το ρεπορτάζ. Δεν χτύπησες Γρηγόρη. Όχι. Μιλάς για τα παιδιά μου τα άλλα. Μη σε ξανακούσω να μιλάς για τα παιδιά μου τα άλλα. Άνθρωπος είσαι. Το παλιό λέμε γύφτο. Σκουπίδι της κοινωνίας. Το Μάρι. Σκουπίδι. Ο άχρηστος. Ναι. Τι έκανε βρε βρωμόσκυλο. Σταμάτα μόλι Μέγερα. Μέγερας είσαι παλιοχαμένο αλήτη. Αλήτη. Ανέστητο αλήτη. Παλιοανέστητε. Ανέστητε. Ανέστητε. Άκου βρεγουρούνι. Βρεγουρούνι. Να σε εδώ βρεγουρούνι. Είσαι βρεγουρούνι. Γουρούνι είσαι ένα γουρούνι. Γουρούνι. Να χάπτες. Είναι με τα χάπτες ρε μαλάκα. Είναι με τα κάπια ρε φούστη. Μόλις είπαν οι κοιτάξτε αυτοί ότι όχι, δεν θέλαμε για να γίνει το παιχνίδι και εμείς ύστερα είπαμε εντάξει δεν θέλουμε και εμείς και αυτοί ύστερα μετά εμείς αφού είπαμε αυτό θέλουμε, είπαμε δεν θέλουμε και εμείς το αλλάξαμε και λέμε εντάξει λέμε ούτε και εμείς θέλουμε και μετά είπαν αυτοί πάλι ότι ξέρετε εμείς λέει θέλουμε να γίνει. Εμείς όμως μετά δεν δεχτήκαμε μετά από όλα αυτά και είπαμε να γίνει μετά το παιχνίδι όποτε το κάνει ο Ψωρής η ΕΠΑΕ. Αυτό.
Μαμά, δεν έχω τίποτα. Οι αστυνομικοί σταματάνε το ένα αυτοκίνητο πίσω από το άλλο για να ελέγξουν κατά πόσο οι οδηγοί κινούνται νόμιμα στο δακτύλιο. Σαν ζώο μπήκαμε αφηρημένος τόσο καιρό κάνουμε έτσι, δεν το έχω συνειδητοποιήσει. Αφαγώθηκε η γυναίκα να την πάρω μαζί με το αυτοκίνητο. Η γυναίκα αυτή για όλα. Πάρτε ένα πρόστιμο 100 ευρώ είναι. Ναι, θα το πληρώσει από αυτά που πληρώνει κάθε μέρα. Όχι, γενικά θα ήταν κάτι που θα βλέπεις. Είσαι τρελός, Χριστιανέ μου. Πάμε σε μια εποχή όπου μπορεί η ανθρωπότητα να αποκτήσει μια αυτονομία, να μην έχει ανάγκη τα κάψουμε, έτσι. Οπα. Μας έπεσε. Σιγά, σιγά. Να μας βοηθήσει. Με το ροζ του Μπουζάκη. Γεια σου, Νίκο, με τα ωραία σου. Αν δεν και εγώ θα περάσω με τη τρέλα. Ξυπνώ. Αυτό που θα ερωτευτώ το καλοκαίρι. Τι ωραία. Θα πιάσω τα πίσω, είπε. Έπεσε. Έπεσε. Είναι η Κατερίνα. Κατερίνα, μπορεί να πλησιάσει. Όπα. Μια χαρά. Ο πολιτικός θα μου δώσει. Κύριε Φωτίνα, παρακαλώ. Όπα. When the chimes ring 5, 6 and 7, we'll be back at 7. Κάτσε ρε παιδί. Όχι σωστά. Δεν κράτησαμε κανένα Αγγελόπουλο. Γιατί φοράς την μπλούζα του μπάσκετ, ρε. Ήμουν από τα θύματα της καλής διατροφής στη σχολή. Ακούστε με τώρα να σας πω. Εγώ τώρα θέλω κάποιον να... Για αλήθεια, αυτό όμως δεν έγινε καραγκιόζηλικη, έγινε. Ρατζίδη θυμάται το Καζαντζάκι. Καλημέρα. Τι κάνετε? Πάρα πολύ. Καλέ, πρόσεχε. Κάτσε ρε με νεγάκι δύο, κάτσε ρε με. Δεν σπρώχνει από εδώ. Πάσε στο πλάνο σου, καλέ. Και επειδή είναι πολύ γουρλή. Ο Χριστός και η Παναγία τη χάσαμε. Είσαι καλά. Παιδιά, είσαι καλά. Θέλω να έρθω να Να μην έρθεις. Θέλω να έρθω για μισό λεπτό μόνο. Έλα, παιδί μου, έλα. Έχει μια τάφρο εδώ, ρε. Κωνσταντίνο το βασάλο. Δεν γιατί με μαράνε στο... Όπα. Το άλμα στα 8 μέτρα και 48 εκατοστά, ο Μίλτος Τεντόγλου κατακτά την πρώτη θέση στο άλμα εις μήκος στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Στίβου. Ξεχωριστή η δήλωσή του μετά την εξαιρετική του επίδοση. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και την κοπέλα μου, η οποία μου σπάει τα νεύρα και με κάνει να έρχομαι στους αγώνες τσιτωμένος και να ξεσπάω. Καλημέρα, κάπτεν. Έχουμε κυκλοφοριακές ρυθμίσεις όμως που έχουν ξεκινήσει από τις 6, Γιώργο. Συγκεκριμένα απαγορεύεται η στάση και η στάθμευση αλλά και η διέλευση των οχημάτων στην οδό Αρχιμίδου. Λάζω, πιπέρι. Βάλτε εδώ ένα στόπ. Θύελα Φλίσβο, Γιώργος Κουρδής. Δώστε μου εικόνα, κάνουμε μια μικρή υπέρβαση τώρα, λέει. Γιώργο. Η θάλασσα βγαίνει και 20 και 30 μέτρα έξω. Τα κύματα φτάνουν και 3 και 4 μέτρα, μιλάμε για 9. Και κατά διαστήματα οι ρηπές μπορούν να φτάνουν και 10 μποφόρ. Είναι απαγορευτικό. Είδαμε τα κύματα να φτάνουν εδώ στο κυματοθράφστη με τον Γιάννη, να φτάνουν και 15 και 20 μέτρα ψηλά. Βλέπετε το κυματισμό, δεν μπορείς να πλησιάσεις. Βλέπετε τη θάλασσα Τώρα, πόσο έξω αυτό είναι το ξεκίνημα να πούμε. Τώρα ξεκινάει η κακομεκαιρία, Γιώργο. Ακριβώς, τώρα μας κάλυψε.
Και βράχοι και βραχικύκλωσες, στεγνώστε, βγαίνουμε μετά το διάλειμμα. Να μην δείτε το βίντεο κλιπ του Γιώργου Τσαλίκη, δεν σου κάνω τον Άγιο. Ούτε στο MTV αποκλειστικά, ούτε στο YouTube, πουθενά. Είναι του σατανά. Ντροπή τους, πορνείες μοιχείες. Θα πάνε στην κόλαση, να μετανιώσουν για να πάνε στον παράδεισο. Δεν σου κάνω τον Άγιο, αμάρτησα.